Δήμος Άργους Μυκηνών και η κοινοφελής επιχείρηση Δήμου Άργους Μυκηνών παρουσιάζουν το θεατρικό μονόλογο του συγγραφέα Γρηγόρη Χαλιακόπουλου, Θηρίδα 111. Θηρίδα 111. Αίθουσα τέχνης Αμιμώνη, Στρατώνες Καποδίστρια Άργος. Παραστάσεις 18, 19, 20, 21, 22, 27, 28, 29 Απριλίου, ώρα 9 και 30. Θηρίδα 111. Ένα κρυμμένο μυστικό. Μια μεγάλη ανατροπή. Εδώ μέσα υπάρχει ένα κομμάτι της ζωής σου, αλλά και της δικής μου. Αγάπα το, Ισίδωρε.